πράξεις ήταν να φωνάξει την ηγεσία του θεσσαλονικιώτικου εργαλισμού Μαξ Μέρτερ και να τους πει ότι έχω εντολές από το Χίτλερ να σας εκτοπίσω στην Πολωνία. Προσέξτε, να σας εκτοπίσω. Δεν τους μίλησε ούτε για στρατόπεδα συγκεντρώσεως, ούτε για κρεματόρια ακόμα περισσότερο. Και για να μην το κάνω αυτό, το Βερολίνο μου ζητάει τόσα εκατομμύρια γερμανικά μάρκα για να μην προβώ στην εκτόπισή σας. Οι Εβραίοι μαζέψανε ό,τι είχαν και δεν είχαν, σε χρυσό, σε χρήματα, σε χρυσές λίρες, σε οτιδήποτε, και το έδωσαν στο Μέρτεν προκειμένου να σωθούν και να παραμείνουν στον τόπο που είχαν γεννηθεί, στη Θεσσαλονίκη. The second phase, Merton called the leadership of the Jewish community in Salonika and said, you know, there is an order from Berlin to move you all and transport you to Poland without saying that they're going to be in concentration camps or certainly the crematoria. But he said, if you don't want to go, then you will have to pay. So again, more money was paid, millions and millions in gold, in art, in paintings, in whatever you can imagine. And in addition to that, Jews start paying off with their buildings in very low prices so that they could gather the sum needed to avoid the transport.